Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. 5η 19 Δεκεμβρίου και παρακολουθείτε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Συνέντευξη εφόλης της ύλης πραγματοποίησε σήμερα το μεσημέρι η Νομαρχιακή Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ Ροδόπης, παρόντος του βουλευτή Ροδόπης, κύριο Δημήτρη Χαρίτου, ασκώντας έντονη κριτική σε όσα μέχρι στιγμής υλοποίησε ή κατήργησε η νέα κυβέρνηση. Νομίζω θα συμφωνείτε ότι η συζήτηση ενός προϋπολογισμού από μόνο του είναι ένα πολύ κομβικό θέμα, γιατί έτσι κι αλλιώς είναι ο καθρέφτης που εκεί αποτυπώνονται όλες οι πολιτικές που θα ακολουθούν το χρόνο που μας έρχεται, αλλά κυρίως μας δίνει και την κατεύθυνση που θα κινηθεί για τα επόμενα χρόνια η κυβέρνηση που καταθέτει τον προϋπολογισμό. Με αυτή την έννοια ήταν πράγματι μια πολύ σημαντική και κρίσιμη μάχη, την οποία την έδωσε όλη η κοινοβουλευτική ομάδα. Παρουσία του ίδιου του Προέδρου, που νομίζω χθες βράδυ έθεσε τα πιο κέρια ζητήματα που αφορούν τον προϋπολογισμό, θα μπορούσε πολλά να πει κανείς σε μια συζήτηση που κράτησε 5 μέρες και ολοκληρώθηκε χθες αργά το βράδυ. Θα ήθελα μόνο σε 3, κατά την άποψή μου, σημαντικά να σταθώ, που προφανώς δείχνουν και το στίγμα ή προς τα που θα κινηθεί το επόμενο διάστημα αυτή η κυβέρνηση. Το πρώτο, και τα οποία ζητήματα και αναδείξαμε και προφανώς επιδιώξαμε να ανακόψουμε στο μέτρο του δυνατού μέσα στη συζήτηση όπως εξελίχθηκε. Η πρώτη ενότητα ζητημάτων ήταν αυτά που συνδέονται με την ανάγκη να αναδειχθεί αναντιστοιχία που υπήρχε και υπάρχει ανάμεσα στις προεκλογικές δεσμεύσεις που ανέλαβε η σημερινή κυβέρνηση και σε αυτά που υλοποιεί μέσω των συγκεκριμένων πολιτικών που πλέον υιοθετούνται και κωδικοποιούνται μέσα στον προϋπολογισμό. Πολλά από αυτά έχει γίνει δημόσια η συζήτηση, προαναφέρθηκαν πριν λίγο, άρα δεν είναι ο στόχος μου να επεκταθώ σε αυτά αναλυτικά. Ένα πράγμα μόνο να σημειώσω από αυτήν την αναντιστοιχή ανάμεσα στις προεκλογικές δεσμεύσεις και όσα σήμερα θέλει να υλοποιήσει είναι ότι δίνει, όπως το περιέγραψε πολύ απλά ο Πρόεδρος, δίνει πολλά στους λίγους και λίγα στους πολλούς. Ενώ η μεσαία τάξη πλέον παίρνει ένα μικρό φιλοδόρημα των 17 ευρώ όταν ο μεγαλύτερος όγκος των φοροελαφρύσεων κατευθύνεται σε ένα πολύ μικρό αριθμό επιχειρήσεων, στο 2,5% από το σύνολο των επιχειρήσεων και στο 1% των μεγάλων εισοδημάτων που είναι πάνω από 100.000. Αυτοί στην πραγματικότητα φοροελαφρύνονται. Το αφήγημα λοιπόν για τη μεσαία τάξη, η μεγάλη συζήτηση που έκανε προεκλογικά ο κύριος Μητσοτάκης ότι την καταστρέφει ο ΣΥΡΙΖΑ, αποδεικνύεται ότι δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα, γιατί έτσι κι αλλιώς στο χρονικό διάστημα, ιδιαίτερα μετά την ολοκλήρωση των μνημονίων και την συμφωνία με τους δανειστές, ανοίχθηκε ένας δημοσιονομικός χώρος που κυρίως στήριξε τη μεσαία τάξη, με 2 δις μέτρα σε πρώτη φάση και με μέτρα κυρίως που στηρίζαν τη μεσαία τάξη, αλλά τα κύρωσε η Νέα Δημοκρατία, αυτά που περιγράφτηκαν ήδη για μείωση κατά 50% της προκαταβολής στα εισοδήματα, της κατάργησης φοράς αλληλεγγύης με 20.000 εισοδήματα, την μείωση του ΦΠΑ σε βασικά ήδη από 13 σε 11, που όλα ήταν μέτρα που υποστηρίζαν κυρίως την μεσαία τάξη. Κλείνω λοιπόν το πρώτο αυτό σημαντικό, θεωρώ, κομβικό ζήτημα για να έρθω στο δεύτερο. Το δεύτερο σημαντικό κατά την άποψή μου είναι αυτό που πλέον είναι και η κατεύθυνση που θα ακολουθήσει η σημερινή κυβέρνηση. Νομίζω ένα αφήγημα το οποίο για 5 μέρες ακούσαμε, αλλά το ανέδειξε κυρίως ο κ. Μητσοτάκης, ότι οι φοροελαφρύνσεις στους πολύ λίγους, στα πολύ μεγάλα επιχειρηματικά συμφέροντα,
σε συνδυασμό με την συρρήκνωση και την μείωση των μισθών των κοινωνικών δικαιωμάτων για τα προνοιακά επιδόματα του κοινωνικού κράτους. Αυτό το μείγμα πολιτικής. Η τρίτη ομάδα ζητημάτων, κέραιων, αναφέρονται στα εθνικά ζητήματα, στα οποία στάθηκε με πάρα πολύ έμφαση ο πρόεδρος ο Αλέξης Τσίπρας, θέτοντας ότι είναι πολύ σημαντικό ότι αν δεν υπάρχει μια εύρωστη ισχυρή οικονομία, δεν μπορείς να είσαι και στα ζητήματά σου όσο γίνεται πιο αποτελεσματικός της εθνικής άμυνας. Νομίζω εξέφρασε τη σύμπνοια, τη στήριξη σε ό,τι έχει σχέση για τα εθνικά θέματα, από τις απειλές, από τις προκλήσεις, από τις αμφισβητήσεις που δέχεται η χώρα σε σχέση με τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, σε σχέση με, με το διεθνές δίκαιο που παραβιάζεται από τη γείτονα. Νομίζω ήταν πολύ σαφής στην στάση που κράτησε ο πρόεδρος ο Αλέξης Τσίπρας. Νομίζω έθεσε καθαρά την ανάγκη ότι για μας φιλιρινική πολιτική δεν σημαίνει ότι κάνουμε πίσω στην υπεράσπιση των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων. Ότι για μας το ότι καταδικάζουμε κάθε φιλοπόλεμη κραυγή που ακούγονται πολλές σε αυτή τη χώρα δεν σημαίνει ότι δεν ενδιαφερόμαστε για τον εξοπλισμό, για το αξιόμαχο των ενόπλων δυνάμεων, έτσι ώστε πράγματι να μπορέσουν να υπερασπιστούν τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας. Και βέβαια νομίζω έθεσε επίσης με έμφαση την ανάγκη ότι πρέπει να ενταθούν οι πρωτοβουλίες στο διεθνές επίπεδο, στο ευρωπαϊκό και διεθνές επίπεδο, οι πρωτοβουλίες έτσι ώστε πράγματι η χώρα να ξανάρθει στο κέντρο των εξελίξεων. Νομίζω έχει ιδιαίτερη σημασία η αναφορά που έκανε με αφορμή την επίσκεψη του Πρωθυπουργού και τη συνάντησή του με τον Τραμπ στις ΗΠΑ στις 10 του Γενάρη. Του έθεσε την ανάγκη ότι μπορεί και πρέπει να έχει στο τραπέζι του διαλόγου με τον πρόεδρο των ΗΠΑ ότι δεν είναι δεδομένη η αμυντική συμφωνία που πρόσφατα υπέγραψε η Ελλάδα με τις ΗΠΑ, έτσι ώστε να εξαρτηθεί από τη στάση που θα κρατήσει στις προϋποθέσεις του διαλόγου και της στήριξης των ζητημάτων που αφορούν τη χώρα μας. Αυτά είναι τα τρία, θεωρώ, τα πιο σημαντικά που τέθηκαν από την συζήτηση που έγινε αυτή στον προϋπολογισμό και νομίζω τέθηκαν με ιδιαίτερη έμφαση από τον ίδιο τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ. Σε ό,τι με αφορά, είχα την ευκαιρία και τη δυνατότητα, μιλώντας από το βήμα της Βουλής, να αναδείξω σημαντικά ζητήματα που απασχολούν την περιοχή. Είχα την ευκαιρία να απευθυνθώ στον ίδιο τον Πρωθυπουργό και να του θέσω το θέμα της εξόρυξης, της επέκτασης εξόρυξης του χρυσού στην περιοχή της Θράκης εδώ και να του ζητήσω να βάλει ένα τέλος σε αυτήν την ιδιότυπη ομοιρία που βρίσκεται η περιοχή μας από την Ελντοράντο. Υπογράμμισα μάλιστα την ανάγκη ότι αν κάτι πρέπει να κάνουμε για την περιοχή είναι να αξιοποιήσουμε τα ισχυρά συγκριτικά πλεονεκτήματα που διαθέτει. Αναφέρθηκα σε συγκεκριμένες προτεραιότητες και ανάγκες της περιοχής, την ανάγκη στήριξης της υγιούς επιχειρηματικότητας που στην πραγματικότητα συνθλίβεται και από τον παρεμπόριο αλλά και από τον άνισο ανταγωνισμό που έχει από τις γειτονικές χώρες, την ανάγκη στήριξης του πρωτογενούς τομέα και ιδιαίτερα του τομέα της κτηνοτροφίας που καταστρέφεται στην κυριολεξία, την ανάγκη της άμεσης αποζημίωσης όσων πλήγησαν το τελευταίο ιδιαίτερα διάστημα από τα έντονα φαινόμενα χαλαζόπτωσης και βέβαια και των καπναπορογών που ακόμα περιμένουν τις αποζημιώσεις μέσω των ΠΖΕΑ, την ανάγκη να στηριχθεί το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης με την έννοια ότι μπορεί να συμβάλλει στην αναπτυξιακή προσπάθεια της περιοχής, την δημιουργία και λειτουργία των 6 νέων τμήματων, αλλά και βέβαια να επισημάνω τον κίνδυνο με αυτό που ήδη περιγράφηκε μέσω της κατάργησης της ελεύθερης πρόσβασης που πολύ πρόσφατα πέρασε με νόμο της η κυβέρνηση, να οδηγηθούμε να αποδυναμωθούν τα περιφερειακά πανεπιστήμια και το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης, γιατί η ελεύθερη πρόσβαση θα έδινε τη δυνατότητα να καλυφθούν όλες, με όλες οι θέσεις, σε όλα τα τμήματα, σε όλες τις σχολές του Δημοκρίτιου. Όπως επίσης έθεσα την ανάγκη να στηριχθεί οι υποδομές με την ολοκλήρωση
και την πρόθεση της δεύτερης μονάδας της ΔΕΗ εδώ στην μονάδα παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος, την ανάγκη αναβάθμισης του μεθοριακού σταθμού της Νυμφαίας, που προφανώς για την διέλευση και λεωφορείων και φορτηγών, νομίζω ήταν μια ουσιαστική συζήτηση που κάναμε το πενθήμερο. Αναλύθηκαν σοβαρά ζητήματα που αφορούν και την περιοχή και βέβαια το επόμενο διάστημα θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε για πολλά από αυτά. Για να κλείσω με δύο απλές μόνο περισσότερο επισημάνσεις ως ενημέρωση. Γνωρίζετε ότι είχε γίνει την πρωτοβουλία για τα 100 χρόνια γιορτασμού της Θράκης. Με αφορμή την παρουσία μου στην Προεδρία της Δημοκρατίας που έγινε την περασμένη Τρίτη, για την παρουσία και της στολής της Θράκης μέσα στις 6 στολές που έχει η Προεδρία της Δημοκρατίας στην παρουσία των Ευζώνων. Είχα την ευκαιρία να σημειώσω με την παρουσία μου εκεί ότι οφείλουμε ως κοινωνία για τα 100 χρόνια γιορτασμού της Θράκης να αναστοχαστούμε όλη την ιστορική διαδρομή, να δούμε και τα βήματα που κάναμε προς τα μπρος, να συζητήσουμε και για τα ελλείμματα που έχουμε, τα κοινωνικά, τα αναπτυξιακά, τα δημοκρατικά, τα πολιτιστικά. Και βέβαια υπενθύμησα ότι όλες οι πρωτοβουλίες που πρέπει να αναλυφθούν και θα αναλυφθούν, να λαμβάνουν υπόψη ότι να συνυπολογίζουν ότι σε αυτή την προσπάθεια, σε όλη αυτή τη διαδρομή συμμετείχε όλη ανεξαιρέτως η κοινωνία, η πολυπολιτισμή μας κοινωνία. Άρα πρέπει να αναδειχθούν οι πρωτοβουλίες, οι δράσεις που πράγματι να ενώνουν και να μπορούν να συμβάλλουν και να αναδεικνύουν την ειρηνική συμβίωση εδώ στην περιοχή. Θέλω να σας γνωρίσω ότι στην ερώτηση που κατέθεσα υπάρχουν ήδη απαντήσεις από τα 4 υπουργεία που απευθυνόταν, οι 4 απαντήσεις στις ερωτήσεις αυτές, στην ερώτηση αυτήν, και θέλω να σας κάνω γνωστό ότι αύριο το μεσημέρι θα έχω συνάντηση με τον Δήμαρχο Κομωτινής, που είναι και ο βασικός οργανωτής όλων των πρωτοβουλειών το επόμενο διάστημα, έτσι ώστε να συζητήσουμε με βάση και τις απαντήσεις που δώσαν και έχουμε από τα Υπουργεία, για με ποιο τρόπο μπορούμε να είναι πιο ουσιαστικός, πιο ενωτικός και πιο χρήσιμος αυτός ο γιορτασμός των 100 χρόνων της ενσωμάτωσης Θράκης στην ελληνική επικράτεια. Τέλος, υπήρξαν αρκετές πρωτοβουλίες, οποίες σε άλλο χρόνο θα ανακοινώσουμε, δηλαδή απαντήσεις σε ερωτήματα, είτε αναφέρονται σε ό,τι έχει σχέση με το κτηματολόγιο, με την υποστελέχωση της αστυνομίας και τα προβλήματα ασφάλειας που έχουν δημιουργηθεί. Να σας θυμίσω, έχει κατατεθεί μια επίκαιρη επερώτηση όλης της κοινοβουλευτικής ομάδας για τα αγροτικά ζητήματα, η οποία θα συζητηθεί στις αρχές του χρόνου, και έχω την τιμή να είμαι ένας από τους 5 που θα πάρουν το λόγο στη συζήτηση αυτή, έτσι ώστε να αναδειχθούν και τα σοβαρά ζητήματα του πρωτογενού τομέα που απασχολούν την περιοχή. Αλλά γι' αυτά θα έχουμε το χρόνο, νομίζω, να τα συζητήσουμε το επόμενο διάστημα. Ήθιστε στις κυβερνήσεις να δίνουμε 100 μέρες, στις νέες κυβερνήσεις να δίνουμε 100 μέρες περίοδο χάριτος. Εμείς περιμέναμε πάνω από τις 100 μέρες για να δούμε και να εκτιμήσουμε με ακρίβεια και με σαφήνεια προς τα που θέλει να το πάει το καράβι η Νέα Δημοκρατία. Θα θυμάστε ότι ο σημερινός Πρωθυπουργός είχε μιλήσει ότι με την άνοδο της Νέας Δημοκρατίας στην κυβέρνηση θα έχουμε ρυθμούς ανάπτυξης 4%. Οι ίδιοι στον προϋπολογισμό προσγείωσαν τις προσδοκίες στο 2,8%, το Διεθνές Μονετικό Ταμείο λέει 2,1, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα λέει στο 2,3. Αρνήθηκαν τον μηχανισμό, τον καταπιστευτικό λογαριασμό που είχε ετοιμάσει ο ΣΥΡΙΖΑ για τη μείωση των πρωτογενών προϋπολογισμάτων κατά 1%, που αυτό θα εξασφάλιζε 2 δισεκατομμύρια στην κοινωνία. Το αρνήθηκαν αυτό και τώρα συζητάμε αν θα το κάνουν το 2020, όχι το αυτό που είχαμε ετοιμάσει εμείς, αλλά κάτι που θα έχουν στο μυαλό τους. Πάω λίγο στο θέμα της περίφημης μεσαίας τάξης. Θα θυμάστε ότι ήταν ένα προεκλογικό αφήγημα της Νέας Δημοκρατίας και του κ. Μητσοτάκη. Η μεσαία τάξη δυστυχώς είδε τις ελπίδες της να διαψεύδονται και με τον προϋπολογισμό.
αλλά και με άλλα μέτρα που πήρε η κυβέρνηση. Σας θυμίσω, ας πούμε, την αύξηση του τιμολογίου της ΔΕΗ κατά 15%, ένα παράδειγμα. Όσον αφορά το κοινωνικό μέρισμα, θα το πάρουν, από ό,τι υπολογίζεται, 2 στους 10 από ό,τι το είχαν πάρει πέρσι. Θα πάω λίγο στα θέματα της παιδείας. Εδώ έχουμε επίσης κάποια ζητήματα τα οποία πρέπει να μας απασχολήσουν. Οι μόνιμοι διορισμοί για την ειδική αγωγή ήδη θα έπρεπε να είχαν ολοκληρωθεί. Ο κ. Μητσοτάκης κατήγγειλε τον ΣΥΡΙΖΑ όλα τα χρόνια για τους μετακλητούς υπαλλήλους, θα το θυμάστε. Συγκρότησε το περίφημο επιτελικό κράτος, το οποίο δεν ξέρω τώρα, έχει κάπου 600 μετακλητούς. Κατήργησε τα προσοντολόγια, δηλαδή για να είσαι μετακλητός, εμείς είχαμε πει ότι πρέπει να είσαι κάποια προσόντα. Τα κατήργησε και αυξάνει τους μισθούς των μετακλητών. Αν θυμάμαι καλά στον προϋπολογισμό, το μόνο κονδύλιο αύξησης είναι του επιτελικού κράτους και των υπουργών. Τα γραφεία των υπουργών και του πρωθυπουργού. Έχουμε αύξηση εκεί. Απ' την άλλη μεριά βλέπουμε, και το είδαμε πρόσφατα με τα νοσοκομεία, να με συγχωρήσετε για την έκφραση που θα χρησιμοποιήσω, εγώ δεν θυμάμαι πιο αγοραία συναλλαγή ανάμεσα σε έναν συμπαθή κατά τα άλλα συνταξιούχο και τον επίδοξο πρωθυπουργό της χώρας, θα σου φέρω 1000 ψήφους και θα μου δώσεις το νοσοκομείο της Καρδίτσας. Και εκείνος αντί να του ανοίξει την πόρτα και να του πει πήγαινε άνθρωπε μου από εδώ, του είπε βεβαίως θα στο κάνω. Κουμε να μην έχουμε κανένα πλαίσιο προστασίας για την πρώτη κατοικία, δεν μας έχουν πει κάτι, άρα από τον Απρίλιο και ύστερα μπορεί να έχουμε προβλήματα. Δεν θα ήθελα να πω στην κουβέντα τώρα για τις διαπλοκές οι οποίες στείνονται, τα δώρα που γίνονται με τις προαπαλλαγές τους ιδιοκτήτες των ΠΑΕ και των ΚΑΕ, δηλαδή εκεί βρίσκουν χρήματα να κόψουν από το μέρισμα και τη 13η σύνταξη, εκεί δεν μπορούμε. Και ένα τελευταίο θα ήθελα να πω. Ο Αλέξης Τσίπρας πριν από τις ευρωεκλογές είχε ανακοινώσει μία σειρά θετικών ρυθμίσεων για τα ζητήματα της μειονότητας όσον αφορά τα βακούφια και όσον αφορά και το θέμα του Μουφτή. Που ουσιαστικά σε ένα μεγάλο βαθμό έγιναν παθογένειες δεκαετιών. Δυστυχώς, αυτό που βλέπουμε σήμερα από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας είναι αυτά τα μέτρα να έχουν μπει στον πάγο και ουσιαστικά φοβόμαστε και μετά από την δήλωση Αθανασίου ότι με αφορμή το προσφυγικό ότι η Λέσβος θα είναι περίπου κάτι σαν τη Ροδόπη, εκεί αδικούσε και τους πρόσφυγες, αδική βάναυσα και την περιοχή μας. Φοβόμαστε λοιπόν ότι όσον αφορά αυτά τα ζητήματα, τα δικαιωματικά, να το πω έτσι, το πάνω χέρι μέσα στη Νέα Δημοκρατία δεν το έχουν οι liberal, οι φιλελεύθεροι, αλλά το έχει η ακροδεξιά συνιστόσα της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Σαμαράς και οι φίλοι του. Γιατί αυτό το όργιο καταστολής, από την άλλη μεριά που βλέπουμε στην Αθήνα, ειλικρινά μας ανησυχεί, γιατί πλέον μπαίνει ζήτημα σεβασμού των δημοκρατών. Για τον τομέα της υγείας μίλησε στην σημερινή συνέντευξη τύπου που παραχώρησε η Νομαρχιακή Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ ο πολιτευτής του ΣΥΡΙΖΑ Ferhat Özgürk, ο οποίος έδωσε σημαντικά στοιχεία για τα όσα πραγματοποίησε ο ΣΥΡΙΖΑ στον τομέα της δημόσιας υγείας. Η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ κατάφερε να δώσει πολλά στον τομέα της δημόσιας υγείας, ενώ στους λίγους μήνες διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας είναι φανερή η υποστελέχωση των δομών της υγείας, όπως τόνισε ο πολιτευτής του ΣΥΡΙΖΑ Ferhat Özgür, μιλώντας για τον τομέα της υγείας, όπου και έδωσε και σημαντικά στοιχεία που αποδεικνύουν τα όσα είπε. Για τον τομέα της υγείας, επειδή είμαι και υπεύθυνος στο τμήμα υγείας της Νομαρχιακής Επιτροπής ΣΥΡΙΖΑ Ροδόπης,
ότι τα πρώτα χρόνια της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ δώσαμε ιδιαίτερη βαρύτητα στα νοσοκομεία της χώρας, καθώς η κατάσταση ήταν τραγική και πολλά από αυτά κινδύνευαν με κατάρρευση. Αυτό ήταν ο μεγάλος στόχος. Ο μεγάλος στόχος επετεύχθη με τη στελέχωση των νοσοκομείων, με την ιατροφαρμακευτική κάλυψη των περισσότερων συνανθρώπων μας και σε δεύτερη φάση, πολύ γρήγορα, μετά τα πρώτα δύο χρόνια, καταφέραμε να πάμε την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας πιο κοντά στους πολίτες. Και αυτό τους έδινε μια μεγαλύτερη αίσθηση ασφάλειας, τους έδινε και τις πραγματικές τους ανάγκες, τους πήγαινε κοντά τους, όπως ήταν οι τοπικές μονάδες υγείας, όπως ήταν οι καλυτέρευση των συνδικών που επικρατούσαν στα διάφορα κέντρα υγείας. Και αυτό οδήγησε και στην αποσυμφόρηση των νοσοκομείων, τα οποία δεν είχαν πλέον να διαχειριστούν περιστατικά, τα οποία ήταν για τις μικρότερες δομές του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Θα ήθελα να πω ότι η υποστελέχωση των δημόσιων δομών υγείας είναι πραγματικότητα. Και αυτό φαίνεται στους λίγους μήνες διακυβέρνησης που έχει αυτή η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη. Και βλέπουμε ότι ακόμα και σε τοπικό επίπεδο στο νοσοκομείο Κομωτινής, σε ορισμένες κλινικές, όπως πολύ σωστά έχετε διαπιστώσει και ίσως μέσα μαζικής ενημέρωσης, υπάρχει έλλειψη προσωπικού, υπάρχει έλλειψη γιατρών και αυτές οι κλινικές είναι από τις καλύτερες που και εξυπηρετούν αρκετό κόσμο στην περιοχή μας. Όπως είναι η γυναικολογική μαιευτική κλινική, που πρόσφατα διαπιστώνουμε μια τέτοια υποστελέχωση. Και το ερωτηματικό που θέτουμε είναι, υπάρχει όντως προσπάθεια για σύμπραξη ιδιωτικού και δημοσίου τομέα στο Εθνικό Σύστημα Υγείας και αν αυτή είναι η κύρια προσπάθεια της κυβέρνησης σήμερα. Γιατί αυτό θα μας οδηγήσει σε παλαιότερες καταστάσεις όπου υπήρχαν εργολαβικές σχέσεις εντός των νοσοκομείων, υπήρχαν σχέσεις οι οποίες οι εργαζόμενοι δεν είχαν τα δικαιώματα που κανονικά τα έπρεπε να έχουν και οι πληρωμές τους ήταν στο ίμιση από ότι οι εργαζόμενοι από ό,τι απολαμβάνουν τώρα. Με αυτό το καθεστώς που θέσπισε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί είχαμε δώσει πολύ μεγάλη βαρύτητα και θέλω να σας καταθέσω μερικά στοιχεία τα οποία σε περίπτωση, αυτά τα είναι ενδεικτικά, σε περίπτωση που κάποια πράγματα δεν πάνε καλά στην υγεία, έτσι ώστε να μην αναφερθεί πάλι ότι η προηγούμενη κυβέρνηση μας άφησε με άδεια ταμεία, δεν μας άφησε αποθεματικά, είχε αφήσει υποστελεχωμένα νοσοκομεία. Θα σας πω μερικά παραδείγματα. Το 2015 το νοσοκομείο Κομωτινής χρωστούσε προς ιδιώτες 5,5 εκατομμύρια ευρώ, ενώ τα ταμιακά του διαθέσιμα ήταν μηδαμινά. Σήμερα αναφέρεται σε λίγο χρονικό διάστημα πριν αναλάβει η Νέα Δημοκρατία. Σήμερα το νοσοκομείο Κομωτινής δεν έχει κατόληξη πρώτης μεσοφυλές, ενώ τα ταμιακά του διαθέσιμα ανέρχονται στα 5 εκατομμύρια 800.000 ευρώ. Την τελευταία τριετία έγιναν σημαντικές προσλήψεις μόνιμου και ορισμένου χρόνου προσωπικού σε τομείς που υπήρχε πλήρης υποστελέχωση. Συγκεκριμένα προσλήφθηκαν 11 μόνιμοι ιατροί και 13 ειδικοί επικουρικοί ιατροί. Το 2015 πάλι από τις 84 οργανικές θέσεις μονίμων ιατρών ήταν καλυμμένες οι 32. Επίσης, τελευταία τριετία προσλήφθηκαν 12 μόνιμοι νοσηλευτές και 27 νοσηλευτές ορισμένου χρόνου 36 μήνες συμβάσεις. Λοιπόν, το υπόλοιπο επιστημονικό προσωπικό προσλήφθηκαν 7 μόνιμοι και 7 ορισμένου χρόνου. Αυτές είναι οι καταστάσεις που μπορούμε να αξιολογήσουμε για να δούμε από εδώ και πέρα πώς θα κυμανθεί ο τομέας της υγείας. Και είναι πολύ σημαντικά αυτά τα στοιχεία, δηλαδή είναι επίσημα στοιχεία τα οποία έχουμε αντιλήσει και τα έχουμε έτσι ώστε να μπορούμε να συγκρίνουμε τις μελλοντικές κινήσεις. Από τις 19 Νοεμβρίου ανέλαβε με πρωτοβουλία του Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας Δεσμός, η Κατερίνα Ιωαννίδου. Η κυρία Ιωαννίδου μίλησε στην κάμερα του TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και στη Μαρίνα Κινέζου για τα καθήκοντά της, καθώς και για δύο νέα προγράμματα, τα οποία θα τρέξουν το επόμενο χρονικό διάστημα και έρχονται να δώσουν ανάσα πνοής στους επαγγελματίες. Την Κατερίνα Ιωαννίδου όρισε πρόεδρο του νέου Διοικητικού Συμβουλίου της Δεσμός Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ο Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης κ. Χρήστος Μέτιος. Για το σκοπό της Δεσμός και τα καθήκοντα που ανέλαβε, μίλησε η ίδια η Κατερίνα Ιωαννίδου. Όντως, στις 19 Νοεμβρίου ανέλαβα την προεδρία του Δεσμού με ομόφωνη απόφαση των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ που με εμπιστεύτηκαν, όπως και τον Περιφερειάρχη που με εμπιστεύτηκε και έκανε την πρόταση να είμαι εγώ πρόεδρος του Δεσμού. Ο Δεσμός είναι ο ενδιάμεσος διαχειριστικός φορέας, ουσιαστικά ο σύνδεσμος ανάμεσα στο Υπουργείο Ανάπτυξης και την Περιφέρεια και έχει ως υποχρέωση να ελέγχει τα προγράμματα, τα ΕΣΠΑ, τα ΠΕΠ και να προχωράει σε εκταμιεύσεις. Είναι δηλαδή ένα κλειδί, έτσι, ένα συμπαραστάτης των επιχειρήσεων και ένα αναπτυξιακό εργαλείο της περιφέρειας, το οποίο
είναι σε καλό δρόμο, αξιοποιείται και έχει αξιοποιηθεί από τις προηγούμενες διοικήσεις. Και δικός μου στόχος και στόχος του Διοικητικού Συμβουλίου είναι το να αναβαθμίσουμε ακόμα περισσότερο το ρόλο του, να μπορέσουμε να αντλήσουμε περισσότερους πόρους και να τους ρίξουμε στην αγορά που πραγματικά διψάει και έχει ανάγκη από χρηματοδότηση. Σε δύο προγράμματα που θα τρέξουν το επόμενο διάστημα από την Δεσμός αναφέρθηκε μεταξύ άλλων η κυρία Ιωαννίδου. Τα δύο προγράμματα αυτά είναι οι δύο πρώτες δράσεις των ΠΕΠ. Το πρώτο πρόγραμμα αφορά τις υφιστάμενες επιχειρήσεις σε κάποιους τομείς όπως ο τουρισμός, η μεταποίηση. Και το ύψος της επιδότησης αγγίζει 45, 50 και 55% και οι προτάσεις που μπορούν να υποβληθούν είναι από 60.000 ευρώ μέχρι 800.000 ευρώ. Το δεύτερο πρόγραμμα είναι για τις υποίδρυση επιχειρήσεις και είναι στο ύψος των 5 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή το συνολικό κεφάλαιο που θα διαθέσουμε είναι 5 εκατομμύρια ευρώ στη δεύτερη δράση και 10 εκατομμύρια στην πρώτη. Αυτό βέβαια, εάν υπάρξει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, η περιφέρεια είναι έτοιμη να στηρίξει ακόμα περισσότερο και να αυξήσει το κονδύλιο αυτό. Τις πρώτες μέρες βλέπουμε να υπάρχει ενδιαφέρον, γιατί γνωρίζετε και η ίδια και ως επαγγελματίας, αλλά και επειδή είστε έντονα δραστηρία στο τομέα αυτό, ότι ο κόσμος περιμένει προγράμματα για να πάρει μια ανάσα. Υπάρχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Τα προγράμματα και τα δύο αυτά είναι σε πολύ σωστή κατεύθυνση. Η Διαχειριστική Επιτροπή της Περιφέρειας που τα έγραψε έκανε μια πάρα πολύ καλή δουλειά, έλαβε υπόψη της περασμένα λάθη, ελλείψεις που τυχόν μπορεί να υπήρξαν. Εγώ που τα διάβασα και τα δύο είναι πολύ καλογραμμένα. Νομίζω ότι βοηθούν τον επιχειρηματία στο να είναι πολύ στοχευμένα και βοηθούν τον επιχειρηματία σε πολλές κατευθύνσεις. Ένα κλειδί είναι ότι η ιδία συμμετοχή που παλαιότερα ήταν στο 50% και έπρεπε να αποδειχτεί με καταθέσεις στο τραπεζικό λογαριασμό, πλέον είναι γύρω στο 30%. Οπότε είναι μια βοήθεια για τον επιχειρηματία να μπορέσει, αν έχει κάποιο όραμα για την επιχείρησή του, ένα στόχο, να μπορέσει να βοηθηθεί με αυτά τα χρήματα. Εκτιμώντας σωστά, ο Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης επέλεξε την κυρία Ιωαννίδου για τις οργανωτικές και διοικητικές ικανότητες της. Η ίδια μας μίλησε για τους στόχους της και ήδη προγραμμάτισε τις δράσεις που θα τρέξουν το επόμενο διάστημα από τον Δεσμό. Δεν περιμένουμε πλέον από τον Δεσμό, γιατί ξέρουμε ότι είστε έντονα δραστήρια και όποιο πόστο να λαμβάνετε δεν ηρεμείτε ποτέ. Βλέπουμε συνεχώς να προσπαθείτε να κάνετε το μέγιστο από το δικό σας μετερίζει. Ευχαριστώ. Αυτό που θα προσπαθήσω εγώ από τη δική μου πλευρά είναι να γίνει μια πιο έντονη σχέση ανάμεσα στις επιχειρήσεις και το Δεσμό, να δράσουμε πολύ συμβουλευτικά. Θα υπάρξει μια μεγάλη καμπάνια και μέσω κοινωνικής δικτύωσης και μέσω ημερίδων, ώστε να ενημερωθεί ο επιχειρηματίας για τα νέα αυτά προγράμματα. Και θα κάνουμε ημερίδες και στην Καβάλα και στη Δράμα και στην Ξάνθη, παντού σε όλες τις πρωτεύουσες των νομών της περιφέρειάς μας. Και στοχεύουμε στο να είμαστε πρώτοι του χρόνου τέτοια εποχή, όταν θα μιλήσουμε. Θέλω να σας πω ότι από τέταρτη που είμαστε σε απορριφητικότητα σε όλες τις περιφέρειες, να μιλάμε για μια πρωτιά. Προς αυτή την κατεύθυνση θα κινηθούμε, χωρίς να ταλαιπωρείται ο επιχειρηματίας, με γρήγορες, σωστές εκταμιεύσεις στους ανθρώπους που μπορούν και το αξίζουν και μπορούν να φέρουν ανάπτυξη στην περιοχή. Παρουσία όλων των μελών αλλά και εκπροσώπων του Δήμου Κομωτινής πραγματοποιήθηκε η χριστουγεννιάτικη γιορτή του Δευτέρου Καπή Κομωτινής με ένα πλούσιο εορταστικό πρόγραμμα. Το πρόγραμμα, ωραία μουσική από τη χοροδία του Δευτέρου Καπή, ποίηματα από τους μαθητές του 7ου Δημοτικού Σχολείου Κομωτινής, Παρασκευή Χριστόψωμων και πολλά άλλα, περιλάμβανε η χριστουγεννιάτικη γιορτή του Δευτέρου Καπή. Η Χλέμπης Ιουδαίας και είχε μητέρα την Παρθένα Μαρία. Ήταν ελεύθερη ακόμα, αραβωνιασμένη, με ένα φτωχό μαραγκό στο Ναζαρέτ της Γαλιλαίας. Τον Ιωσήφ, όταν μια μέρα προσευχόταν στο ναό, ο Άγγελος Γαβρίλη παρουσιάστηκε μπροστά της.
και της είπε πως ο κύριος διάλεξε ένα σπίτι, παρθένα, την πιο όμορφη και φιλότερη ανάμεσα σε όλα τα κορίτσια της Γαλιλαίας για να γίνει μητέρα του Υιού του. Το βράχο της και το έβαλε σε ένα παχνί. Ήταν χειμωνιάτικη και κρύα η νύχτα. Έξω στον κάμπο βοσκήθηκε και λέγανε τα πρόβατά τους. Έξαφναν φως μεγάλο έραξε και ένας άγγελος παρουσιάστηκε μπροστά τους. Οι ποιμένες τρόμαξαν πολύ, μα ο άγγελος τους είπε: «Μη φοβάσαι, γιατί σας φέρνω μια καλή είδηση που θα φέρει σε όλο τον κόσμο χαρά. Σήμερα στην πόλη του Δαβίδη γεννήθηκε ο Σωτήρης, που είναι ο Χριστός ο Κύριος, και το σημείο που θα σας οδηγήσει θα είναι τούτο. Θα βρείτε βρέφος φασκωμένο και ξαπλωμένο σε παχνί». Και φτάνοντας στο σπίτι, είδαν το παιδί με τη Μαρία τη μητέρα του και έβγαζε χάμω και τον προσκύνησαν. Και άνοιξαν τους θησαυρούς τους και πρόσφεραν δώρα, χρυσό και λίβανο και σμύρνη. Και όταν ήρθε η ώρα να φύγουν, παρουσιάστηκε στο όνειρό τους ο Θεός και τους διέταξε να μην ξαναγυρίσουν στο όνειρό του. Έτσι πήραν άλλο δρόμο και επέστρεψαν στον τόπο τους. Μόλις έφυγαν οι μάγοι, ένας άγγελος Κυρίου φανερώθηκε στο όνειρο του Ιησού και του Ιησού. Σήκω, πάρε το παιδί και τη μητέρα του. Φύγε στην Αίγυπτο και μείνε εκεί ώσπου να σου δώσω όλη διαταγή. Στους τύπους της καρδιάς μας και μας βοηθάει να νιώσουμε ότι τα καλά μας συστήματα είναι η πιο πολύτιμη κληρονομιά που έχουμε ως ανθρώπινο γένος. Ένας Θεός. Ω, μέσα μου γεννιέται ένας Θεός και το κορμί μου γίνεται ναός. Δεν είναι ως πρώτα φάρνω ταπεινή, μέσα μου λάμπουν ξάστες δυνανή. Το μέτωπο μου λάμπει σαν αστέρι. Στο Θεό φανείτε τώρα. Ήρθε η ώρα. Από τα μυστικά σας μέρη, μάγοι, φέρετε στο Θεό τα πλούσια δώρα. Νύχτα των Χριστουγέννων Θεϊκή, στο σύνδερο του ουρανού και της γης, στη βαθιά ροχμή του χρόνου, που έσπασε κυριολεκτικά την ανθρώπινη ιστορία σε πριν και μετά χρωστομένη, ο Υιός του Θεού γεννιέται και έτσι αθόρυβα και ταπεινά ξανααγκαλιάζει ο Θεός τον άνθρωπο και χαράζει τον δρόμο της αγάπης. Λόγησαν σε τους άρχοντες τους και πλήθυνον αυτά εν την πόλη και μητροπόλητά του, εν της είχες των 50 αδελφών ημών και εις τον κόσμο σου άπαντα, ότι Άγιος επάντοτε νύν και αήθει εις τους αιώνας των αιώνων. Το Χριστόψωμα, στο Χριστόψωμα, από όσο ξέρουμε, δεν έμπαινε μαχαίρι, γιατί εκείνο το χρησιμοποιούσαμε την πρωτοχρονιά για να κόψουμε τη βασιλόπιτα. Ο πατέρας λοιπόν, θα σας τα πει η κυρία που είναι εντεταλμένη και τα έφτιαξε, το έπαιρνε πριν κοιμηθούν στο σπίτι, το βράδυ πριν τα ξημερώματα πάνω που πάνε στην εκκλησία, γιατί ήταν η νηστεία, αλάδωτο το βράδυ πριν κοινωνήσουμε την άλλη μέρα, το έκοβε με τα χέρια του και το μοίραζε στα παιδιά του και στην οικογένειά του και στη σύζυγό του και με αυτό πηγαίνανε να κοιμηθούν για να σκοθούν την άλλη μέρα να πάνε στην εκκλησία να κοινωνήσουν και μετά να ζήσουν την ημέρα. Αυτό θα κάνω κι εγώ, με το χέρι μου θα το κόψω και μετά θα απέλθω, στο τέλος θα το κόψουν οι άνθρωποι για να πάρετε ευλογία και να πάτε στο σπίτι σας και να συνεχίσετε εκεί την προετοιμασία για τα Χριστούγεννα. Το βαζίνι και το νεράκι. Πρώτα-πρώτα άρχισαν τους συμβολισμούς, κάνοντας 3 σταυρούς. Πρώτα με το αλεύρι. Έκανε ένα σταυρό που συμβολίζει τη γη. Με όλα τα πετούμενά της, τα ζωντανά της, τα φυτά της. Μετά έριχνε το προζύμι. Και αυτό στα πρωτά που συμβολίζει την αναπαραγωγή, τη γονιμότητα και την ανάπλαση του ανθρωπίνου γένους. Για τη γιορτή του Δευτέρου Καπή μας μίλησε ο πρόεδρος των Καπή Νικόλαος Σωτηρακόπουλος που αναφέρθηκε και στις δραστηριότητες των Καπή. Βρισκόμαστε σήμερα στο Δεύτερο Καπή. Στην ωραία αυτή γιορτή, σήμερα έχουμε τα έθιμα του Χριστόψωμου, πώς φτιάχνεται το Χριστόψωμο, πώς μοιράζεται, τι συμβολίζει. Μας τα ανέλησαν μέσα οι κυρίες, τα μέλη του Καπή. Εγώ είμαι χαρούμενος γιατί αυτές οι γιορτές έχουν ένα βαθύτερο νόημα. Έχουν το νόημα της ενανθρώπισης του Θεού, ο ίδιος ο Θεός κατέβηκε να βοηθήσει τον άνθρωπο και το μήνυμα ήταν αγάπη, αλληλεγγύη και ταπεινότητα. Και αυτό το πνεύμα θέλω να διαπερασεί σε όλους τους συμπολίτες, όχι μόνο στα μέλη του Καπή, να διώξουμε τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε της καθημερινότητας και να ανοίξουμε τις καρδιές μας, να διαπεράσει αυτό το πνεύμα των Χριστουγέννων και να δείξουμε όλοι μας στον συνάνθρωπο την αγάπη, την αλληλεγγύη
και να είμαστε ταπεινοί. Η πόλη μας ήδη έχει μπει στο πνεύμα αυτό, έχει βάλει τα γιορτινά της, να το πω έτσι, στολίστηκε η πλατεία, η κεντρική δρόμη. Νομίζω όλη η ανθρωπότητα γιορτάζει αυτές τις μέρες και είπα και μέσα στα μέλη ότι αυτή η περίοδος του χρόνου είναι η πιο αγαπημένη σε όλο τον κόσμο. Και το γεγονός ότι τα μέλη του ΚΑΠΗ είναι έντονα δραστηρία με διάφορα που κάνουν, με εκθέσεις δικές τους, ναι. Με χοροδία. Ναι, ναι, έχουν τη χοροδία, έχουν τα ήθη και τα έθιμα, έχουν και εδώ θα δείτε στη μικρή αίθουσα τι έχουν κατασκευάσει από μόνοι τους και καλό είναι να τα πάρετε, να τα δείξετε. Ο θεσμός των ΚΑΠΗ έχει πετύχει. Διαχρονικά δηλαδή, δεν είναι ένας θεσμός που κάτι έγινε, ένας σύλλογος και τέλειωσε, έχει πετύχει όπως και άλλοι θεσμοί στην κοινωνία μας και δείχνουν και τον πολιτισμό μας, γιατί όταν φτιάχνεις δομές τέτοιες που βοηθούν τον συνάνθρωπο, που συναθρίζονται, που ο ένας έρχεται σε επαφή με τον άλλον, δείχνουν τον πολιτισμό της κοινωνίας μας. Εγώ ως πρόεδρος των ΚΕΜΕΑ, των ΚΑΠΗ, των παιδικών σταθμών θα συμβάλλω από τη μεριά του Δήμου και θα δώσω όλο τον εαυτό μου για τη βοήθεια αυτών των δομών. Με τη στήριξη των επαγγελματιών της πόλης, ο Σύλλογος Καρκινοπαθών και Φίλων Δύναμη Ψυχής έτοιμασε δώρα για τις εορτές, για τα μέλη του Συλλόγου, αλλά και για όλους όσους νοσηλεύονται στην ειδική μονάδα στο νοσοκομείο της Αλεξανδρούπολης. Για την ανθρωπιστική αυτή κίνηση μίλησε στην κάμερα του TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης η πρόεδρος του Συλλόγου, κυρία Ρούδουλα Κοκκινάκη. Δωράκια για τους καρκινοπαθείς μέλη του Συλλόγου και όσους νοσηλεύονται, αλλά και όσους θα βρεθούν την Παρασκευή στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης για χημειοθεραπεία, ετοίμασε ο δραστήριος Σύλλογος Δύναμη Ψυχής ενώπιση των γιορτών. Όσους βοήθησαν για τα δωράκια, ανέφερε και ευχαρίστησε η πρόεδρος του Συλλόγου, Ροδούλα Κοκκινάκη. Ψηθήκαμε στα ζαχαροπλαστεία της πόλης μας και σε άτομα που θέλαν να μας βοηθήσουν, όπως είναι ο Σύλλογος ο Μελισσοκομικός στο Κεντρί, που μας έδωσε μέλια. Ένας παραγωγός ροδιού, Θράκης Γη, που μας έδωσε και αυτός διάφορα προϊόντα, διάφορα ζαχαροπλαστεία που ανταποκρίθηκαν αμέσως, όπως ο μέγας χορηγός φέτος είναι ο κύριος Νεντίμ και τον ευχαριστούμε για την πολύ μεγάλη προσφορά του, και τα υπόλοιπα ζαχαροπλαστεία που μας δώσανε, το κατάστημα Βίκο που μας έδωσε κούπες, ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κοσμίου που μας έδωσε δωράκια, τα σούπερ μάρκετ Σκλαβενίτη. Και ετοιμάσαμε πιατέλες που θα πάμε στους ασθενείς που βρισκόνται στη θεραπεία και είναι μέλη του Συλλόγου, και στο νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης μετά από συνεννόηση με τους διευθυντές των κλινικών, της ογκολογικής, τον κύριο Κακολύρη, της ακτινοθεραπείας, τον κύριο Κοκοράκη και της αιματολογίας, τον κύριο Κοτσιανίδη, για να επισκεφτούμε τα άτομα που βρίσκονται μέσα και είναι σε θεραπεία, να τους δώσουμε από ένα κουτάκι γλυκά και μια ευχητήρια κάρτα και να τους ευχηθούμε γρήγορη ανάρρωση και καλές γιορτές. Μαθήματα αγγλικών και ιταλικών και πολλά άλλα υλοποιεί ο Σύλλογος Δύναμη Ψυχής. Για τα μαθήματα μας μίλησε η κυρία Κοκκινάκη, που τη ρωτήσαμε και για τον χώρο που ήδη διαπιστώσαμε και οι ίδιοι ότι δεν επαρκεί. Παράλληλα σας πετύχαμε ενώ γίνεται μέσα μάθημα και βλέπουμε ότι είναι εμφανή και η έλλειψη χώρου. Τι ακριβώς συμβαίνει και τι μαθήματα είναι που κάνουμε αυτή τη στιγμή? Είναι το πρώτο τμήμα των αγγλικών. Έχουμε δύο μαθήματα αγγλικών και το απόγευμα έχουμε και ιταλικών σήμερα. Είναι διάφορα τμήματα, όπως ξέρετε. Έχουμε δύο τμήματα αγγλικών, δύο ιταλικών, ένα άσκησης, αερόβιας στο γυμναστήριο, ένα γιόγκα, ζωγραφικής και πλεξίματος. Ελπίζω να μην ξέχασα κάποιο. Είναι αρκετά τα τμήματα. Απλά εντάξει, ο χώρος μας είναι πολύ μικρός. Είδατε ότι είναι και η κοινωνική λειτουργός και η ασκούμενη μέσα. Που περιμένουμε και κάποια περιστατικά. Θα αναγκαστούν να βγουν έξω για να μιλήσουν με τους ασθενείς. Γιατί δεν μπορεί ταυτόχρονα να γίνεται και το μάθημα και να έρχονται και οι ασθενείς. Και ξέρουμε ότι οι ασθενείς δεν κάνουν να έρχονται και σε επαφή με πολύ κόσμο. Λόγω του ότι αυτοί που βρίσκονται σε θεραπεία. Γιατί είναι ανσοκατασταλμένοι και είναι πολύ επιρρεπείς στις αιώσεις. Αλλά δυστυχώς, επειδή δεν υπάρχει και χώρος, γιατί έχουμε μιλήσει και με τον Δήμαρχο, προσπαθούν, αλλά ελπίζουμε ότι γρήγορα θα λυθεί το θέμα μας. Καλές γιορτές σε όλο τον κόσμο, υγεία πάνω απ' όλα και δύναμη να αντιμετωπίζουν ό,τι τους συμβαίνει.
Μία πολύ όμορφη δρομική εκδήλωση πρόκειται να πραγματοποιηθεί τις επόμενες ημέρες εδώ στην πόλη μας, στην Κομωτινή, αφιερωμένη για την στήριξη του Κέντρου Στήριξης και Παιδιού της Οικογένειας Κομωτινής για τα Παιδικά Χωριά ΣΟΣ. Κοντά μας έχουμε τον κύριο Μιχάλη Πολιτσάκη, καθηγητή του ΤΕΦΑ του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Γυμναστών Βορείου Ελλάδος, ο οποίος συμμετέχει στην πολύ όμορφη αυτή δρομική εκδήλωση για να μας δώσει περισσότερες πληροφορίες. Κύριε Πολιτσάκη, να σας καλωσορίσουμε. Καλώς σας βρήκα και καλησπέρα σας, κυρία Πασχαλίδου, και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Ακόμη μία όμορφη εκδήλωση δρομικού χαρακτήρα, όπως μας έχετε συνηθίσει το τελευταίο χρονικό διάστημα, τα τελευταία δύο χρόνια, βλέποντας όλες αυτές τις εκδηλώσεις να στηρίζουν και συνανθρώπους μας και ευαίσθητες κοινωνικά ομάδες οι οποίες έχουν ανάγκη, πρόκειται να πραγματοποιηθεί αυτό το Σάββατο, 21 Δεκεμβρίου. Μία ημερομηνία η οποία άλλαξε λόγω των άστατων καιρικών συνθήκων. 6 ώρα λοιπόν το απόγευμα, με το μέρος έναρξης να είναι το Κοσμόπολης Κομωτινής. Δώστε μας περισσότερες λεπτομέρειες. Ακριβώς, κυρία Πασχαλίδου. Ας ξεκινήσουμε από την μεγάλη παρέα μας, τους λεγόμενους, τους περίφημους πλέον, Beer Runners Κομωτινής. Είμαστε μια μεγάλη παρέα, η οποία έχουμε ένα κοινό χόμπι, το τρέξιμο. Πέρα από αυτό όμως, πέρα από το χόμπι μας, έχουμε ένα δεύτερο, από αυτό το χόμπι έχουμε και ένα δεύτερο, τις κοινωνικές δράσεις. Συμμετέχουμε λοιπόν σε πολλά κοινωνικά δρόμενα και προσπαθούμε να βοηθάμε την κοινωνία μας με διαφόρους τρόπους. Όταν ειδικά μαζευόμαστε και με τους φίλους μας από τους γειτονικούς νομούς, γινόμαστε πάρα πολλοί, εκατοντάδες. Πέρυσι γεννήθηκε η ιδέα το να διοργανώσουμε ένα μικρό easy run, δηλαδή ένα μικρό δρομικό γεγονός, για να στηρίξουμε τα παιδικά χωριά SOS. Το πραγματοποιήσαμε σε συνεργασία με το Κέντρο Στήριξης και Μέρημνας Παιδιού και Οικογένειας Παιδικών Χωριών SOS και καταφέρουμε να μαζευτούμε 70 άτομα. Μάλιστα. Φέτος το Κέντρο Στήριξης μας ζήτησε να το επαναλάβουμε. Με μεγάλη μας χαρά λοιπόν ανταποκριθήκαμε και σε συνεργασία μαζί με τον Ηρώδικο και φυσικά με την υποστήριξη πάρα πολλών φίλων μας από τους γειτονικούς νομούς που θα έρθουν για να συνδράμουν. Επαναλαμβάνουμε λοιπόν αυτή την εκδήλωση προσπαθώντας και να τη μεγαλώσουμε αλλά και να την ομορφύνουμε. Έτσι λοιπόν το Σάββατο 21 του μήνα στις 6 ώρα θα μαζευτούμε όλοι αυτοί οι φίλοι στο Κοσμόπολης Κομωτινής όπου θα κάνουμε μια μικρή διαδρομή με μικρά διαλύματα και στάσεις για φωτογραφία, για happening και στο τέλος θα κάνουμε ένα πάρτι. Πολύ ωραία. Η διαδρομή η οποία θα ακολουθηθεί είναι... Η διαδρομή είναι εύκολη. Θα ξεκινήσουμε από το Κοσμόπολης, θα περάσουμε μέσα από τους στολισμένους δρόμους της Κομωτινής που είναι όμορφοι, θα καταλήξουμε στην πλατεία όπου θα κάνουμε φωτογράφηση, θα επιστρέψουμε σε ένα σταθμό, σε μια επιχείρηση που προσφέρθηκε να μας έχει ένα στέκ, ένα σταθμό δηλαδή για υδροδοσία έκπληξη όπως την αποκαλούμε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα διασχίσουμε τη Βενιζέλου, δρόμου στολισμένου τη πόλη και θα καταλήξουμε πάλι στο Κοσμόπολης, όπου εκεί θα υπάρχει και DJ, θα υπάρχει μουσική, θα υπάρχει φαγητό, θα υπάρχει ποτό. Όλα αυτά βέβαια είναι δωρεάν. Πολύ. Να προσθέσω ότι όλη η διαδρομή θα γίνει φορώντας τα καπελάκια των παιδικών χωριών SOS. Μάλιστα. Να δώσουμε περισσότερες πληροφορίες όσον αφορά για το πώς μπορεί να συνεισφέρει ο κάθε ενδιαφερόμενος συμμετέχοντας στο δρομικό αυτό. Μάλιστα. Αυτό είναι σημαντικό. Να ξεκαθαρίσουμε ότι όλα είναι δωρεάν. Δηλαδή όποιος θέλει έχει όλες τις παροχές. Φυσικά όταν θα παίρνουμε όμως τα καπελάκια, εκεί υπάρχει μια προαιρετική πάντα συμμετοχή, λοιπόν κατά άτομο. Όσο θέλει ο καθένας συνεισφέρει σε ένα κυβότιο, σε ένα κουμπαρά των παιδικών χωριών, που αυτός είναι και ο στόχος μας, ο κεντρικός στόχος, να βοηθήσουμε. Σίγουρα. Σίγουρα για να συμμετάσχεις και σε αυτό το δρομικό δεν χρειάζεται να έχεις ιδιαίτερα προσόντα, να είσαι αθλητής. Μπορεί να συμμετάσχει ο καθένας και ενήλικες αλλά και παιδιά. Έτσι, ακριβώς. Δεν είναι. Θα έχουμε και πάρα πολλά παιδιά μαζί μας και ενήλικες, φυσικά διαφόρων ηλικιών. Η διαδρομή είναι πολύ απλή. Είναι 4 χιλιόμετρα και μάλιστα με στάσεις. Θα γίνει σε πολύ ήπιο ρυθμό. Είναι μια δρομική γιορτή, όπως το είπαμε. Ακριβώς. Δεν είναι run. Είναι μια δρομική γιορτή. Θα γίνει σε ένα πολύ ήπιο ρυθμό και όπως λέω εγώ, όλοι μαζί θα ξεκινήσουμε, όλοι μαζί θα τρέχουμε, όλοι μαζί θα τερματίσουμε, όλοι μαζί θα γλιτήσουμε και όλοι μαζί θα βοηθήσουμε. Έτσι ακριβώς. Πού μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή οι ενδιαφερόμενοι? Υπάρχει ένα σχετικό σύνδεσμο, ένα link στο Facebook. Τρέχουμε για τα παιδικά χωριά SOS. Όπου εκεί, απλά πατώντας το ναι, δηλώνει αυτόματα συμμετοχή. Και δεν χρειάζεται τίποτε άλλο. Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν και την ίδια μέρα να δηλώσουν συμμετοχή, αν προσέλθουν λίγο πριν. Αρκεί να προσέλθουν εκείνη τη στιγμή. Δεν χρειάζεται να γραφούν πουθενά. Αρκεί να προσέλθουν εκείνη τη στιγμή. Πολύ θα πάρουν το καπελάκι τους,
θα δώσουν την υποστήριξή τους στα παιδικά χωριά και πάντα προαιρετικά επαναλαμβάνω και θα έρθουν μαζί μας σε όλα τα υπόλοιπα. Σίγουρα αναμένουμε και τους φίλους μας και από τους διπλανούς νομούς όπως έχουν συνηθίσει και στα προηγούμενα δρομικά τα οποία συμμετέχουν. Είναι εντυπωσιακή η υποστήριξη που έχουμε σε αυτή την εκδήλωση από τους γειτονικούς νομούς. Θα έρθουν πάρα πολλοί φίλοι μας και από τον Εύρο και από την Ξάνθη και από την Καβάλα μέχρι και από Κατερίνη και Θεσσαλονίκη. Επίσης να προσθέσω ότι ήταν πολύ εντυπωσιακή η εθελοντική συνεισφορά των επιχειρηματιών της πόλης. Ανταποκρίθηκαν άμεσα αφιλοκερδώς να υποστηρίξουν και με υπηρεσίες και με υλικά αυτή μας την εκδήλωση. Τους ευχαριστούμε πραγματικά. Πολύ σημαντική αυτή η στήριξη, ειδικά αυτές τις ημέρες. Και ένα θετικό το οποίο μπόρεσε και βγήκε μέσα από τα τόσα χρόνια οικονομικής κρίσης τα οποία βιώνουμε είναι ότι έχει ενισχυθεί υπερβολικά το αίσθημα και της προσφοράς του κόσμου αλλά και του εθελοντισμού. Και βλέπουμε τέτοιες δράσεις πόσο τις στηρίζουν και ειδικά εδώ σε τοπικό επίπεδο στην Κομωτινή. Πολύ ωραία. Κύριε Πουλιτσάκη, να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Μια εξαιρετική διοργάνωση των Beer Runners σε συνεργασία με τον Ηρώδικο και το Κέντρο Στήριξης Παιδιού και Οικογένειας των Παιδικών Χωριών SOS Ελλάδος. Να δώσουμε ραντεβού λοιπόν αυτό το Σάββατο, 21 του μηνός, στις 6 στο Κοσμόπολης. Σας περιμένουμε και εσάς. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστήσουμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Γνωστά μουσικά κομμάτια της jazz μουσικής είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν όσοι παρευρέθηκαν χθες το βράδυ στη συναυλία που διοργάνωσε η ΔΚΠΑ Κομωτινής και η πολιτιστική κίνηση Ροδόπης. Μία μοναδική jazz συναυλία με τους Allegro Big Band απόλαυσαν όσοι παραβρέθηκαν χθες το απόγευμα στην πολιτιστική κίνηση Ροδόπης. Την εκδήλωση διοργάνωσε η ΔΚΠΑ Κομωτινής και η πολιτιστική κίνηση Ροδόπης. Η είσοδος ήταν ελεύθερη για το κοινό. Η μπάντα Allegro Big Band ιδρύθηκε το 2017 και αποτελείται από 15 άτομα. Τα όργανα που απαρτίζουν είναι κυρίως πνευστά, ενώ παίζουν jazz μουσική και λατινοαμερικάνικους ρυθμούς. Το Big Band, είμαστε λίγο πριν ξεκινήσουμε τη συναυλία μας, παίζουμε jazz κομμάτια σε διασκευές. Η μπάντα αυτή υπάρχει κανονικά από το 1997. Είμαστε κυρίως απόφοιτοι του μουσικού λυκείου, αλλά οι περισσότεροι είναι και καθηγητές εκεί. Και από την Κομωτινή. Από την Κομωτινή. Και κάνουμε διάφορες εκδηλώσεις, έχουμε πάρει όλα αυτά τα χρόνια διάφορες βραβεύσεις και τώρα μας βρίσκεται επί το έργο. Σήμερα θα παίξουμε κομμάτια από τη δεκαετία του 30 έως και του 80, jazz κομμάτια, σε ρυθμούς σάμπα, σε ρυθμούς τσα-τσα-τσα και διάφορα άλλα. Ακούμε για πρώτη φορά από την Allegro Big Band του Νίκου Γερόνιμου το πρωτότυπο αυτό jazz κομμάτι που ερμηνεύτηκε από τον ίδιο το συνθέτη το 1936. Ο Woody Allen αγάπησε τόσο πολύ αυτό το κομμάτι που το επέλεξε σε δύο από τις ταινίες του. Το Alice και το Sweet and Loudown. Θα τα αγαπήσετε κι εσείς. Από εδώ ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Εσείς μπορείτε να παρακολουθείτε όλα τα δελτία ειδήσεων και όλες τις εκπομπές μας μέσα από την ηλεκτρονική μας ιστοσελίδα www.rodopina.gr καθώς και από το Facebook TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Να έχετε ένα καλό βράδυ.